Γεια σου Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Είσαι καλά? Δόξα τω Θεώ, καλά. Ωραία. Μόνιμος κάτοικος Βέρειας, έτσι δεν είναι, δεν κάνω λάθος? Ναι, έχει τώρα μια δεκαετία χρόνια εδώ στη Βέρεια, στη γενέτειρα. Στην πατρίδα. Λοιπόν, ναι. Όταν μιλάμε για αυτό το παιχνίδι, Γιώργο, μπορούμε να μιλάμε και με σένα και με οπαδούς και με συναδέρφους, δημοσιογράφους. Μπορούμε να μιλάμε κανένα 2 ώρες τουλάχιστον. Αυτή την αίσθηση πάντα έχω για εκείνο το παιχνίδι. Το πριν, τον αγώνα, το μετά, το λίγο πιο μετά, ήταν κάτι για εκείνον τον ΠΑΟ και για εκείνον τον Ολυμπιακό. Ήταν κάτι το συγκλονιστικό, έτσι δεν είναι? Γιατί και η απάντηση που δώσετε στο χορτάρι ήταν πραγματικά εμφατική και αποστομωτική και δεν την περίμεναν και πολύ. Τουλάχιστον αυτό εγώ αφουγκράζομαι. Ναι. Ναι, δεν το περίμενα. Αν αναλογιστεί κανείς και θυμηθεί σε τι κατάσταση βρισκόταν και οι δύο οι ομάδες, ειδικά εμάς που είχαμε οικονομικά προβλήματα και άλλα προβλήματα, ήταν ένα πάρα πολύ δυνατό παιχνίδι και το θέλαμε πάρα πολύ. Εμείς το πάθος που είχαμε και η όρεξη και η θέληση για να πάρουμε αυτό το κύπελο ήταν πάρα πολύ μεγάλη και δεν μπορούσες να το δεις σε κάθε συμπαίχτη μου και σε μένα ότι τα μάτια μας γυάλιζαν πριν πάμε σε αυτό το παιχνίδι. Mm-hmm. Ήταν πολύ σημαντικό η βοήθεια του κόσμου και όπως είπες και εσύ, μιλάμε ώρες τώρα για αυτό το παιχνίδι. Πιο σημαντικά που θυμάμαι εγώ, θυμάμαι, από τα πιο σημαντικά. Πολύ σημαντικό ρόλο έπαιξε αυτό. Είχαμε πολύ όρεξη και θέληση να πάρουμε αυτό το μάτς, το κύπελο, και έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο και η είσοδός μας στο γήπεδο της Νέας Φιλαδέλφειας. Με το που μπήκαμε στο γήπεδο αντικρίσαμε μια γύρω στους 8-9 χιλιάδες οπαδούς μας που μας έδωσαν τέτοια όθηση, είχε η κερκίδα αυτή τέτοιο παλμό, τέτοιο πάθος, ναι, που μας έκανε και εμάς να ανυπομονούμε να ξεκινήσει το μάτι και να πάρουμε αυτό το κύπελο. Ήταν ας πούμε το κερασάκι στην τούρτα αυτό, δηλαδή η όθηση αυτή, ο παλμός της κερκίδας που το θέλαμε τόσο πολύ κι εμείς, που μας έκανε, όπως είπα, να μπούμε μέσα στο κύπελο και να κάνουμε ένα σχεδόν τέλειο παιχνίδι και να πάρουμε αυτό το κύπελο. Βάλαμε 4 γκολ, κάναμε καταπληκτική εμφάνιση, όλοι οι παίκτες ήταν σε εξαιρετική κατάσταση και θα μπορούσαμε να βάλουμε και άλλα γκολ ενός πολύ δυνατού αντιπάλου, έτσι. Ο Ολυμπιακός είχε πάρα πολύ καλή ομάδα, είχε πάρει το κύπελο χωρίς προβλήματα, χωρίς τίποτα. Και ουσιαστικά παίρνει τα πάντα. Έτσι δεν είναι ο Ολυμπιακός? Και εντός του χορτάρι, ναι, και εκτός τα πάντα έπαιρνε εκείνη την περίοδο. Μιλάμε για ένα Ολυμπιακό παντοδύναμο επικόκαλη. Ναι. Και με καλούς παίκτες, ναι, εννοείται, και δεν το αμφισβητούμε, αλλά έχει και τα κονέ μέσα έξω, ναι, τα είχε. Όπως φάνηκε τα επόμενα χρόνια. Όλα εννοείται. Στην Ελλάδα είμαστε, όλα παίζουν ρόλο. Ακόμα και σήμερα παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Να θυμηθούμε όμως και με το μετά, αφού πήραμε το κύπελο, είχαμε κάνει ένα καταπληκτικό παιχνίδι. Πάλι η αγάπη του αυτό που μας έκανε και μετά το παιχνίδι ήταν πράγματα που δεν ξεχνούνται. Είδαμε κόσμο να κλαίει, είδαμε κόσμο να χαίρεται, να μας αγκαλιάζει, να είμαστε ήρωές του. Είναι πολύ σημαντικά πράγματα και εικόνες που δεν ξεχνούνται ακόμα και 20 χρόνια που έχουν περάσει. Φυσικά και η υποδοχή στο αεροδρόμιο μέχρι να πάμε στη Τούπα και φυσικά στο Λευκό Πύργο που από κάτω είχε πόσο κόσμο και χειροκροτούσαμε για αυτό το κύπελο. Υπήρχε πολύ δίψα, Γιώργο, είχε πολλά χρόνια ο ΠΑΟΚ. Δηλαδή τώρα οι νεότεροι μπορεί να μην το καταλαβαίνουν που ο ΠΑΟΚ έχει βρεθεί 4 φορές σε ένα τελικό κυπέλο τα τελευταία 5 χρόνια. Έχει πάρει 3 συνεχόμενα. Θα τα πούμε και αυτά στη συνέχεια. Αλλά είχε πολύ δίψα ο κόσμος και πολύ ανάγκη. Ήταν απίστευτη η έκρηξη συναισθημάτων του κόσμου και η δική σας, αλλά το περίμενε πολλά χρόνια αυτό ο κόσμος. Το να πάρει ομάδα ένα τίτλο. Πάρα πολλά χρόνια, ναι, να πάρουμε. Ναι, ναι, και ο παλμός, βέβαια σε κάθε τελικό, ακόμα και τώρα, ο παλμός της κερδίας είναι πολύ σημαντικό, παίζει ρόλο. Σου ξαναλέω ότι όταν μπήκαμε μέσα στο γήπεδο της Νέας Φιλαδέλφειας, αυτό που αντικρίσαμε ήταν κάτι το καταπληκτικό. Έχουμε παίξει όλοι, είχαμε παίξει σε παιχνίδια με 30.000 κόσμο, είχαμε παίξει και στη Rangers μέσα με 50-55.000 κόσμο. Αυτό όμως που συναντήσαμε από εκεί την στιγμή ήταν κάτι που μας έδωσε την όθηση, το τελευταίο ας πούμε δόξιμο για να πάμε να παίξουμε αυτό το παιχνίδι. Και ήταν πολύ σημαντικό και φάνηκε μέσα στον αγωνιστικό χώρο που μπήκαμε πάρα πολύ καλά, μπήκαμε καταπληκτικά, βάλαμε τα 2 γκολ γρήγορα
Ήταν ένα παιχνίδι το οποίο αγγίξαμε το τέλειο, ας πούμε, και τακτικά. Οπότε όλοι κάναμε τη δουλειά που έπρεπε, είχαμε το πάθος που έπρεπε για την όρεξη και πήραμε αυτό που θέλαμε, το κύπελλο. Συνεχίζεις, βλέπεις σε κάθε ευκαιρία το πεντάλεπτο βίντεο με τις φάσεις και τα γκολ. Αν το δεις μπροστά σου, δηλαδή αν το δεις σε ένα site, θα πατήσεις το play ή όχι πλέον μετά από τα χρόνια. Εννοείται θα το πατήσω, εννοείται θα το πατήσω, γιατί φαίνονται και εγώ και στους παραγυρισμούς και στο τέλος μου αρέσει πάρα πολύ και το έχω δει πάρα άπειρες φορές, είναι πολύ σημαντικό και φυσικά και το δείχνω και στο γιο μου που είναι πολύ σημαντικό για όλους μας. Ναι. Γιώργο, θυμάσαι τι σας είπε στα αποδυτήρια ο Μπάκεβιτς με τον ΠΑΟΚ να είναι στο 2-0? Γιατί δεν ξέρω πώς περίμεναν του Ολυμπιακού την αντεπίθεση. Εντάξει, δεν ήταν κάτι το απίθανο αν συνέβαινε, αλλά μπαίνει ο ΠΑΟΚ μέσα, αλλάζει 7 φορές την μπάλα και μπαίνει γκολ, γίνει 3-0. Ποιες ήταν οι εντολές του εμίχρονου από τον Μπάκεβιτς? Θυμάστε, σας είπε ποιο ήταν το κλίμα, ότι τι, πάμε να κρατήσουμε το 2-0, πάμε και άλλα, πώς ήταν? Κοίταξε, αν θυμάσαι καλά, εγώ είχε τραυματιστεί ο Μπονσά στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Ναι. Και τύκωσε σε μένα για ζέσταμα και αμέσως να μπω μέσα. Δεν μπήκα όμως στο πρώτο ημιχρόνο, μπήκα στις αρχές του δεύτερου γιατί η μπάλα δεν είχε βγει έξω. Οπότε δεν ήμουν μέσα στα αποδυτήρια, είχα κάτσει έξω στον αγωνιστικό χώρο να κάνω το ζέσταμα. Α, ήσουν έξω, ήσουν. Ναι. Το γκολ το είδες από την καλή αιστεία που έκανες προθέρμανση. Είχες καλή οπτική στον γκολ του Γεωργιάδη, το 3-0. Όχι. Είχα μπει. Α, έχεις μπει, σωστά, έχεις μπει, ωραία, δικό μου το λάθος, ναι. Ναι. Απλά επειδή δεν έκανα ζέσταμα, έμεινα στον αγωνιστικό χώρο για να κάνω και το ημίχρονο. Και το υποθέτω ότι το είπες, δεν είναι πολύ καλό σχόλιο για μας, να προσέξουμε, μην φάμε γκολ και να πούμε ακόμα πιο δυνατά και να πάρουμε κύπελο. Ήρθε και το 3-0, νομίζω εκεί τελείωσαν όλα. Εμείς με την είσοδό μου και εμένα σαν λίμπερο κοιτάξαμε πιο πολύ να μην δεχτούμε κάποιο γκολ. Έληξε το ομάδα 2-4, νομίζω ήταν πολύ δίκαιο το αποτέλεσμα. Αν οι δύο ομάδες είχαν κυρίως να βάλουν και άλλα γκολ. Αλλά νομίζω ότι δεν υπάρχει θέμα αφιζήτηση ότι ήμασταν οι καλύτεροι εκείνο το παιχνίδι. Ήταν πάντως ένα μάτς, εντάξει, που μας έλεγε νωρίτερα και ο Κώστας ότι οι οπαδοί του ΠΑΟΚ πήγαν στη σύσκεψη για τα εισιτήρια, οι οργανωμένοι δηλαδή. Ήταν ο κόσμος, ήσταν και εσείς, όπως το είπες, πολλοί παίκτες απλήρωτοι, φαντάζομαι και εσείς μέσα. Εντάξει. Κι όμως υπάρχει έτσι η εντύπωση, η αίσθηση ότι ήταν κρίμα για εκείνη την ομάδα που διαλύθηκε και είχε να δώσει πάρα πολλά με μία, δύο, τρεις προσθήκες. Αν όλα πήγαιναν καλά και υπήρχε η σταθερότητα που υπάρχει τώρα επί την εποχή του Ιβάν Σαββίδη. Ήταν μια ομάδα με σπουδαίους παίκτες μέσα. Ναι. Και αμυντικούς και στο κέντρο και στην επίθεση με έναν πολύ καλό προπονητή. Ήταν μια ομάδα πρότυπο πέρα από όλα τα άλλα. Ήταν μια πλήρης ομάδα σε όλες τις γραμμές. Ήμασταν 25-26 ποδοσφαιριστές, οι οποίοι μπορούσαμε να παίξουμε στην βασική δεκάδα. Δεν ξεχώριζε να πεις ότι κάποιος έπαιζε βασικός ή όχι. Εγώ εκείνη την χρονιά είχα κάνει 33 συμμετοχές. Σε κύπελλο, σε πρωτάθλημα και στην Ευρώπη. Ήταν πολύ καλοί παίχτες, πολύ καλά παιδιά, προσωπικότητες. Ήταν μια ομάδα πλήρης. Δηλαδή, όπως είπες και εσύ, με μια-δυο προσθήκες και χωρίς προβλήματα, θα ήμασταν σίγουρα πολύ καλύτερα. Δεν ξέρουμε μέχρι πού μπορεί να έφτανε αυτή η ομάδα, αλλά σίγουρα θα ήμασταν καλύτερα. Ναι. Καμία σχέση με τώρα. Θα σου πω ένα πράγμα. Πέρα από τα οικονομικά και αυτά, τη διοίκηση, η οποία τα έχουν όλα τα παιδιά, θα σου πω και το γήπεδο. Έβλεπα το χθες το δεύτερο με τον Άρη. Και είδα ένα γήπεδο χαλί κάτω. Χαλί. Και έλεγα τότε, φανταστείτε, τότε να είχαμε τέτοια γήπεδα, γιατί όπως θυμάστε ήταν και η Τούμπα, αλλά και τα άλλα γήπεδα που παίζαμε. Δεν ήταν σε καλή κατάσταση, καμία σχέση με τώρα. Φανταστείτε τι ποδόσφαιρο θα παίζαμε, γιατί και εσείς οι δημοσιογράφοι, αλλά και άλλοι που μας λέγανε ότι παίζαμε ένα πάρα πολύ καλό επιθετικό ποδόσφαιρο και γρήγορο, φανταστείτε με ένα πολύ καλό γήπεδο τι μπορούσαμε να κάνουμε. Κοίταξε, όταν έχει φτάσει ο ΠΑΟΚ του Ιβάν Σαββίδη να παίρνει την τεχνογνωσία που έχει η Ρεάλ και να έχει ένα χλωτάπιτα μισό φυσικό και μισό τεχνικό και να βγαίνει αυτό το πράγμα, εντάξει, έχει αλλάξει ο ΠΑΟΚ επίπεδο σε πολλά θέματα. Ναι, Γιώργο, δεν το συζητάμε, τώρα είναι σίγουρα πολύ καλύτερο. Ο φετινός ο ΠΑΟΚ τι γεύση σου αφήνει μέχρι τώρα, δηλαδή από το ξεκίνημα μέχρι τώρα, τώρα που μιλάμε, ποια είναι η γεύση σου για το φετινό ΠΑΟΚ και η εντυπώση σου? Ανάμεικτα, οι εντυπώσεις μου είναι ανάμεικτα, γιατί
Ξεκίνησε καλά, μετά λίγο είχαμε μια κοιλιά, άλλαξε προπονητή. Τώρα τελευταία όμως μου δίνει μια εικόνα ότι μπήκαν τα πράγματα στη θέση τους, κυρίως από το θέμα του, στο μυαλό μάλλον του Γκαρσία, του προπονητή μας. Και βλέπουμε και ότι η ομάδα παίζει καλό ποδόσφαιρο, σταθερό ποδόσφαιρο και είναι σίγουροι ότι μπορούν να πάρουν το αποτέλεσμα που θέλουν, τη νίκη, ή να γυρίσουν κάποιο μάτς. Αυτό έγινε κάποιες φορές και είμαι πολύ αισιόδοξος ότι στη συνέχεια θα είναι ανάλογη. Θέλω να πάνε καλά και μείνει ο προπονητής ή δεν αλλάξουν πολλά πράγματα. Σίγουρα η καινούργια χρονιά θα έρθει με περισσότερη αισιοδοξία. Σου αφήνει καλή αίσθηση ο Παύλο Γκαρσία με τις αδυναμίες του που είναι γνωστές, είναι η απειρία του από επαγγελματική ομάδα και ότι δεν έχει εμπειρία γενικότερα, αλλά έχει άλλα αποτερήματα. Στο δικό σου μυαλό, το πρόσημο είναι θετικό για τον Παύλο Γκαρσία ή αρνητικό μετά από σχεδόν 6 μήνες που είναι στον πάγκο, από τέλη Οκτωβρίου? Ειδικά στα τελευταία παιχνίδια δεν μπορούμε να πούμε κάτι αρνητικό. Σίγουρα και εμένα είναι πολύ θετικό ότι είναι προπονητής ο Γκαρσία, ξέρει την οτροπία του στόχου μας και από εκεί και ύστερα ξέρει τι πρέπει να κάνει και αγωνιστικά για να πάρει η ομάδα το αποτέλεσμα που θέλει, τη νίκη. Είναι πολύ δύσκολο, δεν το συζητάμε και βέβαια έχει εμπειρίες. Σαν προπονητής μπορεί να μην έχει πάρα πολύ. Σαν προπονητής βέβαια, σαν προπονητής έχει τεράστιες, δεν το συζητάμε. Ναι, άρα δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν έχει εμπειρίες, εντάξει, είναι... εγώ πιστεύω ότι ο προπονητής είναι και θέμα, πρέπει να έχει και λίγο τύχη. Τι εννοώ? Όταν η ομάδα κερδίζει 2-0 και εσύ μπορεί να βάλεις έναν επιθετικό μέσα που είναι κατά πολλούς λάθος, έτσι, και μείνει το 2-0, είσαι πολύ καλός προπονητής. Αν όμως βάλεις έναν αμυντικό και το γυρίσει άλλη ομάδα, δεν είσαι καλός προπονητής. Είναι και θέμα τύχης. Τα τελευταία παιχνίδια όμως ο ΠΑΟΚ, για να μην ξεφύγουμε από το θέμα μας, το ΠΑΟΚ του Γκαρσία είναι πάρα πολύ καλός. Είμαι πολύ αισιόδοξος και μακάρι να συνεχίσει έτσι, να βάλει και τους παίκτες που θέλει, να πάρει και τους παίκτες που θέλει, για να μπορέσει να κάνει ένα πολύ καλό σύνολο. Ωραία. Πρώτη-τελευταία ερώτηση. Υπάρχει κάποιος παίκτης που σε έχει εκπλήξει ευχάριστα φέτος, που δεν περίμενες, είτε νέος είτε πιο παλιός, να έχει αυτή την απόδοση και την έχει? Και σου αρέσει να τον βλέπεις περισσότερο από τους άλλους στο γήπεδο φέτος? Δεν θα πω κάποιον. Νομίζω ότι η ομαδική δουλειά είναι αυτό που είναι η επιτυχία αυτή τη στιγμή στο ΠΑΟΚ. Όλοι κάνουν πολύ καλά τη δουλειά τους σε κάθε θέση που τους βάζει ο προπονητής. Άρα δεν θέλω να πω κάποιο συγκεκριμένο παίχτη που μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Νομίζω ότι από πίσω από την άμυνα, όπως βγαίνει μπάλα και γίνεται η ανάπτυξη, από τους κεντρώους, οι πολύ καλές πάσεις που βγαίνουν από Βάρντα, και έχεις μπροστά και τρεις ποιοτικούς παίχτες, τέσσερις. Ο Ζίφκοβιτς, ο Τζόλης που έπαιζε, ο Βάρντα, ο Κρέντσικ, ο Σβιτέρσκι, αυτοί είναι παίχτες πολύ ποιοτικοί. Αν αναλύσουμε το ρόστερ του ΠΑΟΚ, έχει πολύ καλούς και ποιοτικούς παίχτες. Το θέμα είναι να γίνει ομάδα, να γίνει το μοντάρισμα καλό, να γίνει καλό και να μπορέσει ο ένας να βοηθήσει τον άλλο για να αποδείξει τις ικανότητες του. Αν κάποιος δεν παίζει καλό ποδόσφαιρο, σίγουρα πηγαίνει και σε όλη την ομάδα. Αυτό και φαίνεται. Αν όλη η ομάδα κάνει αυτά που λέει ο προπονητής και προσπαθούν και έχουν πάθος, σίγουρα πάει πολύ καλός όπως τα τελευταία παιχνίδια και θα παίρνει και τα αποτελέσματα που θέλει. Επειδή έχεις παίξει στόπερ, Γιώργο, τα λάθη που βλέπαμε τους προηγούμενους μήνες, το τελευταίο 1,5 μήνα, όντως 2 μήνες έχει έρθει ισορροπία σε όλες τις γραμμές. Τα λάθη που βλέπαμε από παίκτες με τεράστια εμπειρία, όπως ο Κρέσπο, ο Βαρέλα, ο Ίγκασον, λάθος πάσες στα 5 μέτρα, τζάμπα φάσεις από τον αντίπαλο, έχει εξήγηση? Ήτανε προϊόν ότι πολλές αλλαγές προπονητή, το κλίμα δεν ήταν καλό? Δηλαδή, πώς μπορεί να δικαιολογήσουμε έναν παίκτη τέτοιου επίπεδου, Βαρέλα, Κρέσπο, Ίγκασον, όταν κάνει λάθος πάσα στα 5 μέτρα και μία και δύο φορές? Στο ρωτάω γιατί ήταν και η θέση σου γι' αυτό. Ναι. Είναι καθαρά θέμα συγκέντρωσης η πάσα στα 5 μέτρα όταν γίνεται λάθος. Και όταν επαναλαμβάνεται, σίγουρα αυτός που προσέγγισες ίσως να μην έχει το μυαλό του εκείνη τη στιγμή σε αυτό που κάνει. Χωρίς να φταίει φυσικά μόνο ένας, εντάξει, δεν το λέω ότι φταίει κανείς στόπερ. Εννοείται πως φταίει όλη η ομάδα για τον κόλπο και δεχτεί ο ΠΑΟΚ. Δεν το λέω για να κατηγορήσουμε τα παιδιά αυτά. Απλώς μου κάνει εντύπωση και ήταν λίγο την άποψή σου. Ναι. Ναι, αυτό είναι καθαρά θέμα συγκέντρωσης, πιστεύω. Δεν τίθεται θέμα τεχνικής ή οτιδήποτε άλλο.
Είναι θέμα συγκέντρωση. Αν δεν είσαι συγκεντρωμένο, σίγουρα θα κάνει και στα 5 μέτρα λάθο πάση. Αν είσαι συγκεντρωμένο, δεν υπάρχει περίπτωση επαγγελματία ποδοσφαιριστή και με όλα αυτά που έχουν τώρα αυτή τη στιγμή στον ΠΑΟΚ, οι παίκτε, να κάνει κάποιο λάθο, ειδικά σε τέτοια γήπεδα που είναι χαλικά το χορτάρι, να κάνει λάθο πάσα στα 5 μέτρα. Είναι απαράδεκτο. Άρα είναι μόνο θέμα συγκέντρωση. Δεν υπάρχει άλλη δικαιολογία. Mm-hmm. Τελευταία ερώτηση για να κλείσουμε, Γιώργο. Ξέρω ποια είναι η ευχή σου για τον τελικό. Δεν το συζητάμε. Λίγο την αίσθηση και πώς περιμένεις το παιχνίδι, γιατί φαντάζει να είναι ο Ολυμπιακός το φαβορί. Έτσι φαντάζει τα χαρτιά τουλάχιστον. Θα μου πεις και τότε στο τελικό του 2001 στα χαρτιά ο Ολυμπιακός ήταν φαβορί. Αλλά πώς περιμένεις το τελικό αυτό ή τι προσδοκάς για να πάρει ο ΠΑΟΚ το κύπελο και να κλείσουμε. Κοίταξε, αγωνιστικά νομίζω ότι μοιάζει πολύ ο τελικός αυτός με εκείνον. Αγωνιστικά, όχι εξωαγωνιστικά, δηλαδή θέμα διοικήσεων και τα λοιπά που είχαμε προβλήματα εμείς. Αγωνιστικά μοιάζει. Ο Ολυμπιακός έχει πάρει το πρωτάθλημα, μένει μόνο αυτό το παιχνίδι του κυπέλου όπως και τότε. Ο ΠΑΟΚ νομίζω έχει πολύ, πολύ μεγαλύτερη θέληση και να πάρει αυτό το τίτλο, γιατί ο Ολυμπιακός έχει πάρει το πρωτάθλημα φέτος. Μοιάζουν πάρα πολύ αυτοί οι δύο αγώνες. Θα πρέπει όμως να μπει δυνατά. Να μπει δυνατά όπως μπήκαμε εμείς τότε, με θέληση, με όρεξη, με περισσότερη όρεξη μάλλον, για να πάρει αυτό το παιχνίδι ο ΠΑΟΚ. Και έχει δείξει τα τελευταία παιχνίδια, όπως είπαμε και πριν, ότι ο ΠΑΟΚ είναι πολύ πιο ανεβασμένος. Ίσως αυτή η χαλάρωση που θα έχει ο Ολυμπιακός και που βλέπουμε στα τελευταία παιχνίδια, ίσως να παίξει σημαντικό ρόλο. Ο ΠΑΟΚ έχει βρει ρυθμό, έχει καλούς παίκτες, πιστεύω ότι θα πει δυνατά και με πάθος για να πάρει αυτό το κύπελλο και θα το πάρει. Ωραία. Έχω και πολλά μηνύματα φίλων του ΠΑΟΚ που σου εύχονται έτσι τα καλύτερα και χάρηκαν που σε άκουσαν. Σε ευχαριστούμε και εμείς, Γιώργο, που ήσουν στη φούλη επίθεση και στο Λίμπερο. Και εγώ τους ευχαριστώ. Η αγάπη τους είναι πολύ σημαντική και μετά από 20 χρόνια είναι πάρα πολύ ωραίο και όμορφο. Και ζεις σε μια πόλη τώρα που κακά τα ψέματα το στοιχείο του ΠΑΟΚ είναι έντονο στη Βέρεια, εντάξει. Ναι, εννοείται. Δόξα τω Θεώ, δεν νομίζω να έχεις παράπονο. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, Γιώργο, καλή δύναμη. Εσένα και τους δικούς σου, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Γεια σας.